Σας παρουσιάζω τη ζωή στο βυθό. Θα δείτε μια καταγάλανη θάλασσα και πολλά ψάρια που κάνουν περιπέτειες. Είμαι ο Μπρούτσκι Δελφινάκης, ο παρουσιαστής της ταινίας. Συνέχισε να τρως. Χαρχούδα, τι κάνεις? Σιδερομάσα, σταμάτα να μιλάς. Κάτι άκουσα. Θες μπουνιά να δεις πως είναι? Εσύ θες να φας αχινό με τα γκάθια να δεις πως είναι? Εγώ τρώω σαλατικά με αχινό. Ναι, σιγά. Χαρχούδα, θα σε πνίξω αν συνεχίσεις έτσι. Ένας καρχαρίας δεν θα μας έκανε τίποτα από τον γκρρ που έκανε στη φαντασία σου. Είναι Χαρχούδα, συνέχισε έτσι και δεν θα βάζεις το βράδυ λουκάνικα με κοράλια ούτε όστρακο για δώρο στα γενέθλιά σου. Και ποιος το λέει αυτό? Εγώ! Γεια σας δελφίνια, είμαι ο Χάρχας, ο σφυροκέφαλος καρχαρίας. Μπορώ να μάθω όμως τι κάνετε εδώ? Θα σας φάω! Δεν μπορείς να μας φας! Έχουμε το μποξερίτσα. Αυτό το δελφίνι ξέρει πως να σκοτώνει καρχαρίες. Ω ναι, να δείτε εδώ. Να μας φάει! Μη ξεροβύχετε, ίσως να τρέξουμε για να σωθούμε. Μα πού να πήγαν? Πάω να κοιμηθώ μέχρι να ξανάρθουν. Και αν δεν έρθουν μπορεί να στήσω παγίδα. Θα φάω εσάς δελφίνια. Εσείς φίλοι μου, χρειαζόμαστε απαραίτητη βοήθεια. Γρήγορα σας παρακαλώ. Φιστό, Μούζι, Πίγκου, Σούζι, ελάτε σας παρακαλώ. Είπα να έρθετε. Χρειαζόσαστε βοήθεια? Είναι ο καρχαρίας ο Χάρχας και έχει μαζί του ένα σεντούκι ομαδικού θησαυρού. Αλλά αυτός το έχει και δεν εργάζεται ποτέ ομαδικά. Το έχει επειδή θέλει να είναι άπιστος. Πρέπει απόψε το βράδυ να πάμε να το πάρουμε κρυφά. Θα κάνουμε συμβούλιο. Ακούστε. Χριστό, εσύ θα κάνεις αυτό. Σούζι, Μούι, εσείς θα κάνετε αυτό. Πίγκου, εσύ θα κάνεις αυτό. Και εσείς οι δύο χταπουδάκια θα κάνετε αυτό που θα σας πούμε. Και εσύ Φιστό θα κάνεις αυτό που θα σου πω. Είμαι σίγουρος πως θα γίνει καλός έτσι. Πάμε! Τι περιμένουμε? Γιουπ! Γεια! Εκεί είναι! Κοιμάται! Γρήγορα! Πάρτε το σεντούκι! Πού είναι το σεντούκι? Σίγουρα βάζω στοίχημα ότι αυτοί το έκλεψαν. Κατάρα. Και... παιδιά, μέσα φιλία! Εδώ μου είσαστε!
κλέφτες! Τι? Δεν θέλω να ξαναγίνω ποτέ κακός. Θα γίνω φίλος σας για πάντα. Με συγχωρείτε όμως για αυτό που σας έκανα. Αυτή τη φορά ναι. Την επόμενη φορά όμως όχι. Θα μας υποσχεθείς μόνο ότι θα είμαστε φίλοι για πάντα. Ναι, θα είμαι φίλος σας. Ζήτω! Τα παιδιά μας επιτέλους νίκησαν τον κακό Καρχαρία, τον κάνανε φίλο μας. Ζήτω η φιλία, ζήτω! Ούξου ο πόλεμος, ούξου ο πόλεμος, ούξου ο πόλεμος, ούξου ο πόλεμος, ούξου ο πόλεμος. Χα! Φαίνεται πως νικήσανε τελικά αυτό το κακό Καρχαρία. Σας το εγγυόμουνα εγώ, ο Μποξερούλης Δελφινάκης, ο παρουσιαστής της ταινίας. Η παράσταση τελείωσε. Έχει και κατάλογο για να γράψετε τα αστέρια πόσα μπράβο θέλει να πάρει και πόσα λάθη. Έχει και για like και like. Η παράσταση τελείωσε. Σας το εγγυώμαι εγώ, ο Δελφινούλης Μποξερίτσας. Ελπίζω να υπάρχει και μια ακόμα περιπέτεια. Όπως τις περιπέτειες του Σκάμπι που ήταν στο δρόμο. Ίσως να υπάρχει και τρίτη περιπέτεια, όπως και στο Κουμφου Παντα 3 και στη Ζωούπολη. Ελπίζω κάποτε κι εσείς όταν μεγαλώσετε να κάνετε δικές σας ευχάριστες περιπέτειες. Όπως να βρείτε ένα πολύθωμα δεινοσαύρου τον 15ο αιώνα στην προϊστορία. Αυτό μένει από σήμερα. Καλή τύχη.